Ειδοποιήθηκα το πρωί τη 5 η ώρα από τη λιμενική αρχισά μου για το περιστατικό αυτό που το σημάδι που έγινε. Πήγαμε κοντά, ήταν περίπου στα 8 με 10 μίλια νυχτά του Βοκαρίου. Βρήκαμε το σκάφος ανάποδα μπαταρισμένο και από ό,τι βλέπουμε μέσα έχει πτώματα. Πόσα περίπου, ξέρουμε? Δεν ξέρω, εγώ βλέπω τώρα 7-8 άτομα μέσα, τώρα τι γίνεται. Είναι σε διαδικασία. Καπετάνιος, το μετέφερες? Εγώ το έφερα, του έβαλα μπαλόνια γύρω-γύρω για να μην βυθιστεί και το φέραμε στο βαθύ. Από τι, πώς έγινε αυτό, ξέρουμε? Δεν ξέρω τίποτα. Από τα χτες 10 η ώρα το πρωί έχει γίνει το σιγμάρ. Και δώσανε, και εγώ το σιγμάρ που άκουσα στο VHF έγινε γύρω στις 3 η ώρα τη νύχτα. Οι καιρικές συνθήκες πώς ήτανε? Καλές ήταν, κάνα τεσσαράκι ήταν ο καιρός. Αν δεν ήσουν όμως εκεί δεν μπορούσε, θα πήγαινε στον πάτο. Δεν ξέρω, εγώ όταν μου είπα τα παιδιά ότι είναι βυθισμένο προσπάθησα να βάλω μπαλόνια να το κρατήσω στην επιφάνεια. Σιγά σιγά το ρεμορκίσαμε με τα παιδιά του λιμενικού εκεί και το φέραμε εδώ. Είσαι μάγκας, τελείωσε.